εξερευνήσει. Τι κάνει? Από ποιο με αγκαλιάζει? Άστα, πάνω στο ζόρι. Μην κάνεις όρθιος να πάει στον νόμο. Έτσι πάει το να πιένω. Έλα σε μένα πουλάκι μου, έλα. Γλυκό. Έξενο συνέστημα. Έλα μανάρι μου, έλα. Έλα ρε τσέπικο μου. Ας να μάθεις τώρα. Στην πλάτη γουστάρει να κάθεται. Την κάτω και σκάζει από το κακό της. Τι είναι ψιψίνα? Τι είναι κορίτσι μου? Καλά, πες τώρα τα βίντεο, είμαι και με το βρακί εγώ. Όχι, δεν σε δείχνω το βρακί. Γιατί καλό είναι το βρακί να στο τραβήξουμε και το βρακί. Με το πουλί στο χέρι.